This is Cyprus, my homeland. I am Greek, and my name is Michael Cacoyannis. Cyprus has been inhabited by Greeks for more than 3,000 years. They survived many conquests, Roman, Frank, Venetian, Turkish, British, always emerging with their Greek heritage intact. When I left the island as a young man, it was still a British colony. The Greek inhabitants outnumbered the Turks by 4-1, as they do today. Only then, they lived together side by side in peace. After the war, the Greeks, rallying round Archbishop Makarios, pressed the British for some solution that would lead to their national dream of enosis, union with Greece. In 1955, as was to be expected, trouble exploded. A small group of underground fighters called Eoka took to arms led by grieve, a Cyprus-born colonel of the Greek army. The British exiled Makarios to the Seychelles Islands, and for 4 long years, with an army that eventually rose to 40,000, they tried to crush Eoka and failed. Where they did succeed was in rallying the support of the Turkish minority by using Enosis as a red cloth. The tradition of peaceful coexistence collapsed in violence, and for the first time the Turks demanded partition as the only protection of their rights. The struggle ended in 1960 with the signing of the Zurich Agreement, which granted Cyprus independence and excluded both Enosis and partition. The constitution, which gave the Turkish minority a veto and considerable administrative powers, was guaranteed by Greece and Turkey with the right to station army contingents on the island, and also by Britain, which retained 2 large areas to be used as sovereign military bases. And Archbishop Makarios returned from exile to become the first president of the Republic of Cyprus. Μακαριότατε, η Συμφωνία της Ζυρίχης απέκλειε την ένωση με την Ελλάδα και όμως αυτή εξακολούθησε να προβάλλεται σαν απότερο σκοπός και από εσάς τον ίδιο. Γιατί? Η ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα ήταν ανέκαθεν ο εθνικός πόθος των Ελλήνων Κυπρίων. Ένας πόθος βαθιά ριζωμένος μέσα τους. Και εγώ πολλές φορές μίλησα για την Ένωση, ύστερα από τις συμφωνίες Ζυρίχης, διερμηνεύοντας ακριβώς αυτό τον πόθο. Ετώνιζα όμως πάντοτε πως το ευκταίον δεν είναι πάντοτε εφικτόν και ότι η Ένωση δεν πραγματοποιείται εφόσον αντιτίθεται προς τούτο η Τουρκία. Και μη πραγματοποιούμενες της Ενώσεως έπρεπε να στηρίξουμε και να διαφυλάξουμε την ανεξαρτησία της Κύπρου. Ποιος ευθύνεται για την κατάρρευση της συνταγματικής λειτουργίας στον τομέα της συνεργασίας Ελλήνων και Τούρκων? Θα έλεγα ότι οι ρίζες της διχόνοιας μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων της Κύπρου ήσαν μέσα στο σύνταγμα μας, το οποίο περιείχε πολλά διαιρετικά στοιχεία. Η κατάρρευση όμως της συνταγματικής λειτουργίας οφείλεται στην δημαγωγία πολλών πολιτευομένων στην Κύπρο και στην Ελλάδα που εξεμεταλλεύονται τους εθνικούς πόθους του λαού μας και πολύ περισσότερον οφείλεται βέβαια στο γεγονός ότι η Τουρκία είχε εξ αρχής κατακτητικά σχέδια και βλέψεις και απέτρεπε τους Τουρκοκυπρίους από την συνεργασία με τους Έλληνας μέσα στα πλαίσια του συντάγματος. In 1963, intercommunal fighting broke out. After the dispatch of a United Nations peacekeeping force, the rift between the two communities hardened. Isolating themselves behind demarcation lines, the Turks of Nicosia and Famagusta looked to Ankara for arms and other support. The takeover by the military dictatorship in Greece in 67 heralded the beginning of new troubles. Μακαριότατε, όλα αυτά τα χρόνια, από την εποχή της ιδρύσεως του Κυπριακού κράτους, η παρουσία του ελληνικού στρατού ήταν απαραίτητη και πότε άρχισε να γίνεται επικίνδυνη? Δεν ζήτησα, αλλά αποδέχτηκα την παρουσία ελληνικού στρατού στην Κύπρο σαν ένα αποτρεπτικό παράγοντα στα τυχόν κατακτητικά σχέδια της Τουρκίας. Εκ των υστέρων κρίνοντας, λυπούμε να πω
πως η σκέψη εκείνη ήταν λαθασμένη. Δεν ήταν απαραίτητη η παρουσία ελληνικού στρατού στην Κύπρο. Επιπλέον έγινε επικίνδυνη από την εποχή που την διακυβέρνηση της Ελλάδος ανέλαβε στρατιωτική χούντα. It took all of Makarios's diplomatic skill to safeguard the independence of a flourishing Cyprus from the designs of Greece on one hand and Turkey on the other. And for 7 years, he succeeded. On July 2nd, 1974, in an open letter to General Gizikis, president of the Greek military government, Archbishop Makarios wrote, Mr. President, it is with the deepest regret that I am obliged to report to you certain intolerable developments in Cyprus, for which I must hold responsible the Greek government. Ever since the clandestine arrival in the island of General Grieve in September 1971, there have been rumors supported by tangible evidence that he came at the instigation and encouragement of certain circles in Athens. And he formed the criminal organization Eoka B, which has been a constant source of grievous troubles for the island. The National Guard, staffed and controlled by Greek officers, has been from the very outset the main supplier in men and materials of Eoka B. You appreciate, Mr. President, the bitter thoughts that have been constantly tormenting me since the realization that members of the Athens government are persistently conspiring against me, and what is even worse, are dividing the Greek Cypriots and driving them to destruction through fraternal bloodshed. More than once have I felt, and in some instances almost touched, an invisible hand stretching all the way from Athens, seeking to extinguish my earthly existence. On July 15th, the Cyprus radio announced that Makarios was dead under the ruins of the presidential palace. Τονίζεται και πάλι ότι το πρόβλημα είναι καθαρός εσωτερικών. Είναι πρόβλημα ελληνικών. Ήδη ο Μακάριος είναι νεκρός. Καλούνται οι κατέχοντες όπλα, όπως παραδώσουν ταύτα πάραυτα, εις τες πλησιεστέρας στρατιωτικές μονάδες. Και επαναλαμβάνουμε ότι απαγορεύεται πάσα κίνηση εις τα σοδούς, πάσα κίνηση πεζών και οχημάτων, πλην των νοσοκομειακών. Εκείνη την ημέρα, της 15ης Ιουλίου, ήμουνα στο γραφείο μου 8 προ τέταρτο. Οι πρώτοι επισκέπτες μου θα ήταν μια ομάδα παιδιών από το Κάιρο που ήρθαν στην Κύπρο ως φιλοξενούμενοι μου. Γύρω στις 8 και 20 περίπου με ειδοποίησαν ότι τα παιδιά είναι στο σαλόνι. Ο επικεφαλής της ομάδος άρχισε να με προσφωνεί από χειρογράφου. Είπε μερικά λόγια και άρχισαν οι πυροβολισμοί. Αλλά δεν έδωσα καμιά σημασία και είπα εις τον προσφωνούντα με να συνεχίσει την ομιλία του. Οι πυροβολισμοί όμως συνεχιζόντουσαν. Οπότε έφτασε κάποιος από την προεδρική φρουρά για να μου πει ότι τεθωρακισμένα και τάγκς ήσαν μπροστά στην είσοδο και άρχισε η επίθεση κατά του προεδρικού μεγάρου. Οι επισκέπτες μου, όπως και το γραμματιακό προσωπικό, με παρακαλούσαν να φύγω από το προεδρικό γιατί στόχος των πραξικοπηματιών ήμουν εγώ. Καλά-καλά ακόμα δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι επρόκειτο περί πραξικοπήματος, έστω και αν το προεδρικό μέγαρο έβαλε το διαβαραίον όπλο. Μετά από 15 περίπου λεπτά απεφάσισα να φύγω και έφυγα από την δυτική πόρτα του γραφείου. Ακολούθησα μετά τον δρόμο προς τα κάτω, βγήκα από εκείνη την πορτούλα, κατέβηκα στο ποτάμι, ανέβηκα στην απέναντι περιοχή. Εκεί πέρα συναντήσαμε ένα αυτοκίνητο που περνούσε. Παρακαλέσαμε τον ιδιοκτήτη να μας δώσει το αυτοκίνητό του. Μας το έδωσε. Μαζί μου ήσαν και τρεις της προεδρικής φρουράς. Προχωρώντας το μετόχι του κύκου, είδα τεθωρακισμένα να έρχονται προς την δική μας κατεύθυνση.
Οπότε κατά ανάγκη στρίψαμε και μετά προχωρήσαμε προς το Τρόοδος και από εκεί προς το μοναστήρι του Κύκου. Ήταν γύρω στο μεσημέρι. Επιχείρησα τότε να επικοινωνήσω με ασύρματο με το προεδρικό μέγαρο. Δεν είχε απάντηση. Επιχείρησα μετά να επικοινωνήσω με την Αρχιεπισκοπή. Όταν μου απήντησε η Αρχιεπισκοπή και είπα ότι εδώ ο Αρχιεπίσκοπος μιλάει, άκουσα φωνές και κλάματα συγχρόνως και δεν ήξερα για ποιο λόγο. Οπότε ένας της συνοδείας μου είπε ότι το ραδιόφωνο είχε ήδη μεταδώσει από τις 9 και 15 το πρωί ότι είχα σκοτωθεί. Και βέβαια ήμουν ευτυχής ανακαλύπτοντας ότι ήμουν ζωντανός. Έμεινα στο μοναστήρι το μεσημέρι και το απόγευμα τράβηξα προς την Πάφο. Έμαθα πως στην Πάφο υπήρχε ένας μικρός ραδιοφωνικός σταθμός και πήγα εκεί για να μιλήσω προς τον ελληνικό κυπριακό λαό. Ελληνικέ κυπριακέ λαέ, γνώριμη είναι η φωνή που ακούεις. Γνωρίζεις ποιος σου μιλεί. Είμαι ο Μακάριος. Είμαι εκείνος τον οποίον σε εξέλεξες για να είναι ηγέτης σου. Δεν είμαι νεκρός όπως η Χούντα των Αθηνών και οι εδώ εκπρόσωποι της θα ήθελαν. Είμαι ζωντανός και είμαι μαζί σου συναγωνιστής και σημειοφόρος εις τον κοινόν αγώνα. Το πραξικόπημα της Χούντας απέκυψε. La radio de la junte militaire ne cesse de répéter que Macarios a été tué. C'est faux. Vous avez vous-même entendu sa voix. Il est en vie. C'est le président de Chypre. President Macarius has made nonsense of the allegations of the military junta that you were killed by speaking publicly over the radio and by appearing to many of his followers. Broadcasting station that I am dead and at the same time it nominated somebody as puppet president of the Republic of Cyprus. Την επόμενη μέρα άκουσα πως πήρα την πληροφορία πως τεθωρακισμένα ξεκίνησαν από τη Λεμεσό και κατευθύνοντος στην Πάφο. Μερικοί φίλοι εκεί με συνεβούλευσαν να εγκαταλείψω την Κύπρο. Δεν είχα όμως μέχρι τη στιγμή εκείνη σκεφτεί ένα τέτοιο πράγμα και η πρώτη μου αντίδραση ήταν αρνητική. Δεν ήθελα να φύγω από την Κύπρο και να νομίσει ο λαός ότι τον εγκατέλειψα και έφυγα για να σώσω τη ζωή μου. Τελικά όμως και αφού ακούστησαν πολλά επιχειρήματα, επίστηκα πως ήταν το καλύτερο να φύγω από την Κύπρο ώστε εκτός Κύπρου ελεύθερος να μπορώ να εργαστώ εναντίον των πραξικοπηματιών. Ανέλαβα την Προεδρία της Κυβερνήσεως της Κυπριακής Δημοκρατίας το απόγευμα της Δευτέρας για να σώσω τον τόπο αυτόν από την αιματοχυσία και να φέρω την ενότητα, πράγμα που το επέτυχα, πιστεύω. Δηλαδή, κύριε Σαμψόν, οι πραξικοπηματίες με την υποστήριξη της ελληνικής χούντας είχαν σκοπό να προχωρήσουν σε φοβερές αιματοχυσίες. Εξ όσων αντελήφθηκα, όταν απελήθησαν από τις κεντρικές φυλακές οι κρατούμενοι από το προηγούμενο καθεστώς του Μακαρίου και οι οποίοι είχαν υποστεί αρκετά βασανιστήρια, βγήκαν έξω με το σύνθημα «Θάνατος εις τους βασανιστές μας, θάνατος εις τους μακαριακούς, θάνατος εις τους κομμουνιστές». Αντελήφθηκα ότι οι απειλές των θα πραγματοποιούνται και είδα μπροστά στα μάτια μου το φάσμα του αδελφοκτόνου πολέμου. Έτσι απεφάσισα να πάρω εις τους ώμους μου το βάρος και να επιβάλλω νόμον και τάξη προς όλες τις κατευθύνσεις, πράγμα το οποίο επέτυχα και όλοι το αναγνωρίζουν. Thank you.
Χαίρετε. Έχω 24 χρόνια υπηρεσία εδώ στο κημητήριο. Έχω κάνει πολλές κηδείες επισήμων, ανεπισήμων. Έχω θάψει το 64 εξ Ελλάδος εδώ, τη ΣΥΟΚΑ. Έχω θάψει το 67. Αλλά οι σημερινές κηδείες είναι το κάτι το οποίο είναι ατραχιαστικό όπως το Βιετνάμ, όπως βλέπω στην τηλεόραση. Πόσους έχετε θάψει? Έχω θάψει πάρα πολλούς. Ένα στρατός θάψει κάπου 110. Πρόσφυγες και πολίτες όλοι κάποιον 400. Έλεγα ξεματογή ήρθαν την πρώτη ημέρα, τη Δευτέρα και Τρίτη του πραξικοπήματος. Ήσαν όπως οι Τούρκοι τώρα που έχουν έχουν χασικλίδες και εκείνοι δυο δεν ξέρω. Μεθυσμένοι ίσως κάτι είχαν πάνω τους. Το αίμα τους δεν είναι το ελληνικό. Είμαι γαλακτισμένος. Με ύβρισα. Μα ξέρω ότι ήθελα. Ήθελα θάψω τους πεθαμένους βέβαια, αλλά δεν ήξερα τι είχα. Δεν σε εννοούνταν. Διότι έγιναν το αυτοκίνητο με τον νεκρό, τάκ τάκ τα κεφάλια των νεκρών. Μικρά παιδιά ανεβαίνοντας 18-19 ετών. Τι έχω φταίει στη ζωή αυτό, παιδιά. Είμαι ο Ερμής Χριστοδούλου, ο λοχαγός της Εθνικής Φοράς από το 1964. Τις 15 Ιουλίου, την ημέρα του πραξικοπήματος, την ημέρα που αποκαλέσαμε ημέρα της Εντροπής, ευρισκόμουν τυχαίως στην περιοχή του εφεδρικού. Όταν όλοι οι πυροβολισμοί εκόπασαν, αποφάσισα να πάω πλέον στη μονάδα μου, στην Κερίνια. Μπροστά μου είδα δύο με ρούχα στρατοδικά, εκ των οποίων ένας έφερε Τόμψον και ήταν υπολοχαγός του ελληνικού στρατού, απεσπασμένο στις καταδρομές την 31η μοίρα καταδρομό ή 32η, δεν είμαι σίγουρο γι' αυτό. Ο άλλος έφερε αντιφέκιο. Μόλις έφτασα κοντά τους, περί τα 5 έως 10 μέτρα, ο υπολοχαγός αρχίσε να με υβρίζει και να με πυροβολεί. Έριξε την πρώτη ρηπή, η οποία όπως βλέπετε είναι εκεί στον τοίχο. Με φώναξε να έρθω κοντά του και μου βάλαν και τη δεύτερη ρηπή. Προχώρησα προς τα πάνω του και έφτασα κάπου εδώ. Αυτό στεκόταν περί το ένα μέτρο κοντά μου. Του λέω τέλος πάντων, πού θέλει να πάω, του λέω. Αυτός μου λέει, θα σε κάνω ρεμπούστη να μην ξαναπερπατήσεις. Και μου ρίξε την τρίτη ρεπή, πας στο δεξί μπόι. Μετά μου ρίχνει ακόμα μια ρεπή στο αριστερό, οπότε σπάζει εγώ καλό μου και αναγκάζομαι κάτσω χάμω. Έκατσα χάμω και τον έβλεπα συνέχεια μέσα στα μάτια. Του λέω, γιατί με πυροβόλησες, τι σου κάνει, του λέω. Λέει αυτό το φαντάρο, αποτέλειος το λέει του. Και σηκώνει ο φαντάρος στο διφέκι, ομάδα να με σκοτώσει. Γύρισα προς τα δεξιά μου και είδα κάποιον άλλον αξιωματικό κάτω και φώναξα. Κύριο Χαγέ, κύριο Χαγέ, τρέξε με πληγωμένος. Πράγματι εκείνη τη στιγμή ο λοχαγός εκείνος έτρεξε προς εμένα. Αμέσως. Μόλις ακούσαν τη φωνή μου, ο φαντάρος κατέβασε το τυφέκιο αμέσως κάτω και ο υπολοχαγός του λέει, ας πηγαίνουμε. Με μεταξύ είχε έρθει κοντά μου ο άλλος αξιωματικός και φώναξε αμέσως 4 αστυνομικούς του εφεδρικού. Ελάτε εδώ εσείς καθάρματο, του λέει, να βοηθήσω τον πληγωμένο. Και με πιάσανε παιδό και μεταφέραν στο ΡΙΚ κάτω. Εγώ τον επήρα στο ΡΙΚ. Μένουμε εδώ κοντά και όταν βγήκαμε έξω τον είδα πληγωμένο τον λοχαγό Ερμπίν εδώ και τον μετάφερα εγώ με δύο αστυφύλακες στο ΡΙΚ. Μας είπαν ότι τον πυροβόλησε ψυχρό ένας υπολοχαγός και κάποιος ο οποίος ήταν το εφεδρικό αστυνομικός λέει τον είδα κύριε υπολοχαγέ που σας πυροβόλησε. Μετά δεν ξέρω τίποτα. Με γλιτώσατε λοχαγέ διότι όταν όρμησε πάνω μου ο λοχαγός του πραξικοπήματος ήταν την ίδια ώρα που σε πυροβολούσαν εσένα και με άφησαν εμένα και είστε κοντά σου. Μας έκλεισαν μέσα στα σπίτια και δεν επιτρέπαν να βγούμε έξω. Μας έλεγαν αν βγείτε έξω μια είναι η τύχη σας. Κόκκινη. Αν βγείτε έξω μια είναι η τύχη σας. Ακούσετε. Αντί να με πάρω στο νοσοκομείο και κατόπιν διαταγής του κυρίου Γιωργίτση, του αρχηγού του πραξικοπήματος, της Εντροπής, με πήρα σε ένα πειθαρχείο, στο πυροβολικό. Με πέταξαν χάμω, σαν σκύλο και έφυγα. Μετά παρέλευση 12 ώρες, κάποιος καλός άνθρωπος τέλος πάντων αποφάσισε να πάει στο νοσοκομείο. Όταν έφτασα εκεί, εγνώρισα και τον περιβόητο υποπλοίαρχο Ντάνο. Βαστούσε ένα πιστό στο χέρι και απειλούσε νοσοκόμου, γιατρούς, να μην μας πλησιάζει κανένας, διότι όπως είπε, είμαστε μαγαριακοί και θέλει να πεθάνουμε από αιμορραγία. Εμείς είμαστε γιατροί και μάθαμε πάντα να μην κάνουμε διαχωρισμό όσον αφορά τους αρρώστους. Στο πραξικόπημα μας ανάγκασε να γίνει αυτό το πράγμα και μάλιστα με την απειλή όπλου. Δηλαδή ξεχωρίζαν αυτοί τους δικούς τους, τους πραξικοματίες και λέγανε αυτά τα παιδιά μας πρέπει να τα περιθάψετε και τους άλλους λέγανε αυτά είναι σκυλιά, είναι προδότες, δεν πρέπει να τους περιθάψουμε. Και έτυχε να δω εγώ κάποιον ο οποίος μετά έμαθα ότι ονομάζεται υποπλοίαρχος Ντάνος Γεώργιος να κρατάει πιστόλι στο χέρι, ένα άλλο να έχει στη μέση
και να απειλεί. Αυτά τα σκυλιά ακόμη εδώ πέρα τα έχετε. Σε ένα λεπτό θα δεν τους φύγετε από μέσα, θα τους σκοτώσουμε ψυχρό έναν-έναν. Και αφού πέρασαν οι πρώτες μέρες του πραξικοπήματος και νομίζαμε ότι ανασάναμε λιγάκι, άρχισε η τουρκική εισβολή και τότε είδαμε το νοσοκομείο να γεμίζει αμέσως από τραυματίες. Ερχόντουσαν οι τραυματίες από όλους τους δρόμους και με όλα τα μέσα. Είδαμε καμένους με βόμβες ναπάλ, με ρουκέτες. Το νοσοκομείο γέμισαν οι διαδρόμοι. Βάλαμε παντού. Επιτάξαμε τις κλινικές της Λευκωσίας και πάλι δεν υπήρχε χώρος για τους τραυματίες. Ήταν κάτι που πραγματικά δεν μπορώ να περιγράψω, δεν μπορώ να φανταστεί κανένας το τι είδαμε και τι. Όταν τα ζεις είναι άλλο, δεν υπάρχουν λέξεις. Πρέπει να βρούμε άλλες λέξεις για αυτά τα πράγματα. On July 20th, Turkey invaded Cyprus. Mr. Ecevit, the Turkish Prime Minister, describes the invasion as a simple peace operation aimed at restoring the status quo. Within 3 days, a ceasefire is called. The Greek junta collapses and Greece returns to democracy. Samson resigns and is replaced by Glafkos Kyridis as acting president. A conference is held at Geneva, but it disintegrates when the Turks, abandoning their peace operation line, demand territorial changes on a take it or leave it basis. On August 14th, Turkey attacks again. Mr. Ecevit publicly thanks the United States for their support. In a fever of anti-Americanism, Greece withdraws from NATO. The third guarantor power, Britain, with air force and troops on the spot, sticks to her policy of strict non-involvement. Unopposed, the Turkish planes wreak havoc in towns and villages. Napalm bombs burn forests and civilians, and the roads fill with refugees who flee from their homes in terror. Within 3 days, the Attila line, as the Turks chose to call it, has slashed Cyprus in two. Beyond the Turkish flags, northern Cyprus has been turned into a huge concentration camp, sometimes inaccessible even to international humanitarian organizations. Women and children are caged up in schools and churches. The men are shipped off to prison camps in Turkey or disappear forever. Αριστείνης Πάπου, Γεώργιος Κουσουγιάννης, Παναγιώτης Μακρίνης, από την Κυφρέα, Νικόλας Χαραλαμπίδης, από την Λάβη, ο Παύλος Πιτρίου, από την Λάβη, Φίλος Δημιατήτης, από την Κυφρέα, από την Μαραφού, Πλάτων Αριστοτέλους, από την Μαραφού, Το σπίτι μας είναι στην Κερίνια, μένουμε στην Κερίνια. Ο άντρας μου είναι γιατρός. Όταν έγινε η εισβολή, μείναμε στο σπίτι μας 4 μέρες, αλλά αναγκαστήκαμε να πάμε στο ξενοδοχείο Ντόουμ, όπου βρήκαμε άλλα 800 πρόσωπα. Εκεί μείναμε εγκλωβισμένοι
κλειστή όλη μέρα και δεν μπορούσαμε να βγούμε έξω. Δηλαδή στη θάλασσα δεν μπορούσατε να βγούμε. Ούτε στη θάλασσα, όχι. Εμένα με τα δυσκολίες κατάφεραν να με φέρει ο Ερυθρός Σταυρός λόγω του ότι ήμουν άρρωστη και έπρεπε να έρθω στο γιατρό μου για ακτινογραφίες. Τώρα προσπαθώ να πάω πίσω και δεν ξέρω αν θα μπορέσω. Ο άντρας μου είναι εκεί. Προσπαθώ να πάω γιατί, καθώς όλοι οι κεριμιώτες, θέλουν να μείνουμε στα σπίτια μας. Μας τρώει όμως η έννοια τι θα γίνουμε. Ζούσαμε μια άνετη ζωή και τώρα δεν ξέρουμε πώς θα ζήσουμε και πού θα ζήσουμε. Ήταν έναν πρόβλημα μόνο, δεν είχε ήρθα μετά τους. Το φύγαμε από τα σπίτια μας και ήρθαν οι Τούρκοι λαρού μας. Μίλα μόνο και πιάμε να με... Είμαι ο Κοτσάκαρη, δε. Που είχα τα ρούχα μου, που είχα τα για να βγω και να αρρώστησα, παιδί μου, αρρώστησα. Που να είστε σε ευχές μου, να είστε όλοι σας. Από το σπίτι σας, πότε φύγατε? Τα χαζίρι, εσύ και ο Μέντα, πότε... Έπρεπε το κόρι σου, πότε... Μαζί μου είχε δύο μήνες, γι' μου κρουσέ μου. Η κοτσά καλή δε, λέμε και λυπήθου μου, έβαλε και μέσα του τον κολαλάρις. Τι να τα πάνε, πέ μου. Πέ μου, τι νόσα να τα πέ. Ποιος θα μας σώσει? Ο Θεός και η Παναγία και η Αγιούλη. Έτσι φωνάζει εδώ. Έτσι. Κουράγιο. Κουράγιο έχεις. Πού να πάω, πού να κάνω, πού να φτιάσω. Έλα εδώ, Χρυσή μου. Πώς σε λένε? Ρίν. Από πού είσαι? Από την Άσο. Είχατε μεγάλο σπίτι? Τα δύο πατώμα. Και τι έγινε? Τι έγινε? Ποιος το πήρε? Τους. Όταν φύγατε ήταν μέρα ή ήταν νύχτα? Μέρα. Με αυτοκίνητο φύγατε? Ναι. Είχατε δικό σας αυτοκίνητο? Και εδώ πώς περνάς? Καλά. Καλά. Έχεις τις πυρενάνες ζώτα? Ναι. Όχι. Παίζεις με τα άλλα παιδιά? Ναι.
ξέρω, από μήνα μόνη μου σκέφτομαι τα τι είχα και τι είμαι. Εσείς πού ζούσατε? Στο Παρούσι. Καλά, τι είχατε? Έχει να πούμε, καθένας τι έχει το σπίτι του, τον οικοκυρχό του. Και τώρα πέφτω χαμέτσι και δεν μπορώ. Η οικογένειά σας, πού είναι? Πολύ καλά, μαζί μου όλοι. Ο γιος μου είναι στρατιώτης, αλλά καλά δόξα σε ο Θεός. Από εδώ πού θα πάτε? Ελπίζετε να πάτε πίσω στην Αμόχωστο? Πίσω. Πού θα πάμε πίσω, ποιον? Πού να πάμε και να μην βρούμε τίποτε? Προτιμώ να μην πάω. Να βρω το σπίτι κούκουρο. Υπέρ του πατρός και αρχιεπισκόπου ημών μακαρίου του τιμίου πρεσβυτερίου της εν Χριστώ διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμεν. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Μάριος και του Θεού Μαρία εις το όνομα του πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνος ο ναυτός. Θα σας ζήσω, ευχαριστώ. Μην κλείνετε την είσοδο των διαδρόμων και να έχετε τα δεδία σας έτοιμα ώστε να μην καθυστερείτε. Ένας-ένας. Θέλουμε να πάμε σπίτι μας, βαρεθήκαμε. Θέλουμε να πάμε έξω μας. Είχα εστιατόρια, ζούσα, περνούσα σαν κύριος, όπως πρέπει να περάσει ο κάθε ελεύθερος πολίτης. Σήμερα όμως είμαι στα δέντρα και εκεί εδώ και κοιμόμαστε. Χωρίς καμία βοήθεια από κανένα. Αυτά τα οποία υποφέρουμε εμείς έπρεπε να τα υποστεί ο κύριος Ιωαννίδης που έφανε τα δωράδια από την Αμερική και δημιούργησε την κατάσταση αυτή στην Κύπρο. Και εγώ ζητώ να τον φέρουν εδώ για να μου τον παραδώσουν εμένα, εγώ να τον δικάσω, που ξέρω να τον δικάζω. Εάν γίνει συμφωνία, σπίτι σου θα πας? Δεν θα πάω. Ποια είναι η ασφάλεια για να πάω? Μετά που κάνουν σήμερα στην Αμόχωστο, όπως μάθαμε. Αν αυτοί μας πυροβολούν και μας σκοτώνουν, ποιος θα τους επιβάλλει τον νόμο και εντάξει? Κανένας. Σημαίνει εμείς ή μετά χαμένοι στο μόνο. Τίποτε άλλο δεν υπάρχει. Συνεχίζουμε το δελτίο μας. Η Financial Times του Λονδίνου σε κύριο άρθρο της τονίζει ότι αν κάτι μπορεί να επανορθώσει την κλονισμένη αυτοπεποίθηση της ευρωπαϊκής κοινότητας, αυτό θα πρέπει να είναι ο ενθουσιασμός με τον οποίο την επίσης η Ελλάς μετά την πτώση της δικτατορίας. Και τη μεθάνηση αυτή την πήρε την περασμένη Πέμπτη με την απόφαση της Ευρωπαϊκής Βουλής να καταλάβει πάλι η Ελλάδα την θέση της στην ευρωπαϊκή κοινότητα μετά τις προσεχείς γενικές εκλογές στη χώρα. Πόσο χρονών είσαι? 13. Έφυγες με όλη σου την οικογένεια? Ναι. Χάσατε κανένα δικό σας άνθρωπο? Τον αδερφό μου. Τον αδερφό μου. Πόσο χρόνο ήταν ο αδερφός? 18. Ο γέρος μου. 70 χρονών. Δεν θυμάμαι άλλο το θα ήταν. Πού είναι? Μαραθώνου.
Οι εκεί μου δεν χαμέ έμειναν, η κόρη μου το είχαν προσδοκά κάθε μέρα. Εσένα, εσένα. Εσένα, εμένα. Ναι. Κοντά, στρατιώτες και ο άντρας τον κοντά. Τρεις στρατιώτες. Και από πού έφυγε. Το σπαχαρικό και κάτσαν οι Τούρκοι εμάς μέσα. Και οι Τουρκούες, πήραν και οι Τούρκοι και οι Τουρκούες. Χιλιάδες Τούρκοι έχει μέσα στο κόμμα και κάνουν. Και αν τα τράκτα μας, τις καρότσες μας, τα πρόβατα μας. Τηλεόραση μας, τα ψυγεία μας, τα ρούχα μας, ποιος ξέρει, λαλούν μας, γράφουν μας. Είχες μεγάλο σπίτι. Μεγάλον ήταν διπλανό με το γιού μου. Σε 7 κάμαρες, 2 κάμαρες ανώια. Πάνω. Ποιος ξέρει να μου είναι η κάση. Και τι θέλετε, τι ζητάτε. Εμείς αγράμματι τι ξέρουμε να πούμε, να μιλήσουμε, να πούμε. Εμείς αγράμματι, εμείς θέλουμε 10 μέρες και καρκιά μας την καμία να πάμε στο χωρκό μας. Πάμε, έστω μας, έστω μας, έστω μας, έστω μας, έστω μας. Πέθανε η μάνα μας. Η μάμα μου πέθανε. Και πώς ήρθες εδώ πέρα. Μόνη ήρθαν. Με λεωφορείο χωριανών ήρθαν. Ο αδερφός μου είναι εχμάλωτος. Ο αδερφός μου, ο αδερφός τέκνος μου είναι εχμάλωτος στην Τουρκία. Έχει περίπου 2,5 μήνες. Και δεν απολύθηκε. Δεν ξέρουμε τι γίνει σκέτα. Θα πας στη Λευκοσία από... Ήταν να πάω κανέναν δεν έχω. Και ποιος θα τους συναντήσει όταν γυρίσω πίσω. Ο Θεός. Που είναι άξιος. Δεν ξέρω που είναι. Είναι αγνοούμενος ο γιος. Ήταν αγνοούμενος. Αγνοούμενος. Μα εμένα γιατί δεν μου το δείξει. Εμένα γιατί δεν μου το δείξει. Από τις 14 του Αυγούστου. Ναία μου. Ορίστε. Δεν έχω τίποτα νέα του. Ναία μου. Από την Παλουγιώτησα. Ναία μου. Ασυλίστες εδώ τίποτα. Καθόλου πουθενά δεν το βρήκα. Ναία μου. Καθόλου. Είναι αγνοούμενος. Είναι έργα, έργο συνοδός. Δεν θα αρχίσουσαι. Ναι. Παντελή, αύριο πώς είναι Ήρθαμε σήμερα, δούμε πάλι και κάθε μέρα έρχομαστε. Τι θα γίνει.
δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Να κάνουμε εγώ υπομονή. Ο γέρος 80 χρόνια άνθρωπος. Και σκέφτομαι και για λογική. Πόσα αγκόνια. Έχω δύο αγκόνια και ένα γαμπρό. Όχι δεν αγκονούμε πάλι. Κάθε μέρα ερχόμαστε εδώ και δεν δουλεύουμε. Τι θα γίνει πότε, ξέρουμε, πότε θα συναντήσουμε. Ίσως μια μέρα. Είμαι από το Τρίκωμα. Τρίκωμα. Πείτε σύντομα όλοι μας θα ενωθούμε μαζί όλοι και θα περάσουμε αυτή τη μέρα όπως μας την πριν. Θα συστήσουμε μια αγκαλίδη να καθίσουμε όλοι μας. Ούτε καλύβη δεν θέλουμε, ούτε καλύβη. Με μια αγκαλίδη να κάτσουμε μέσα. Ούτε καλύβη δεν θέλουμε. Να συγκραστούμε. Μεταξύ αυτό ξέρεις τι εννοείται. Πιάσαμε ανάκριση και μετά την ανάκριση πήραμε και κοιμήθηκα. Ήταν και ξυπνήσαμε η ώρα 10:30. Και ανταγώσαμε μου ξύλων που μασχυρώσαμε στο πλευρό τα χαμή. Πόσο σας είπε μοράφια. Πόσο χρόνο χρονών. 16. Σας παρακαλώ. Μήπως είδατε το γιο μου. Μα δεν έχουμε καθόλου πληροφορίες γιατί είναι αγνώμη. Με τη φωτογραφία που έχω δείξει σε μερικά του γιου μου, κύριε. Είναι η φωτογραφία του. Αυτό είναι περισσότερο από ό,τι έχουμε. Είναι κάτι. Κοιτάξτε καλά, κύριε. Σας παρακαλώ. Μήπως είδατε το γιο μου. Είναι η φωτογραφία του. Υπηρετούσε στον τρίτο λόγο. Can we have some information about the interruption of the exchange of prisoners? No, I spoke about the interruption to the exchange of prisoners. Mr. Dektash, why has the return of prisoners from Turkey been stopped? Technical reasons. You think that it will continue? Can you qualify that? Without any problems according to the plan? Technical reasons are usually solved. Mr. Gliridis, today on your agenda, it was supposed to have the subject also of the reunion of families. Well, usually we issue at the end of each meeting a statement of what we have discussed and what we have agreed. I don't want to break away from the practice because I see now that instead of photographs, you are trying to interview us. All right. You look at that, sir. Thank you. The Cyprus Museum is empty. It's a breathtaking picture for those who knew it as the treasure house, which represented 7,000 years of Cyprus history. The museum is about 50 meters from the area where considerable fighting was taking place during the summer months. We have been obliged to take almost all objects away to safety. Only some very heavy statues have been left in their pedestal.
Ποιο πρόβλημα ακριβώς, το τι του πολέμου, πώς... Πρόβλημα του πολέμου. Όλοι νομίσαμε πως ότι είναι ανάγκη να το ασφαλίσουμε το υλικό το οποίο έχουμε, ύστερα από ό,τι είχαμε ακούσει. Ειδικά στο ραδιόφωνο μετέδωσαν πως το Μουσείο Λαϊκής Τέχνης στην Κερίνια έχει συλληθεί, όπως και αν έχει. 3-4 μέρες μετά από την εισβολή είχαμε αρχίσει τη μετακίνηση. Και ακόμα μετακινούμε. Η εισβολή και τα προβλήματα που δημιουργήσαν μας ανάγκασαν να στείλουμε το προσωπικό στα σπίτια των. Για να μείνει μια ένδειξη ζωής, κρατήσαμε εδώ την υφάντρια και η φαίνη, έτσι για να μην διαλυθεί, για να μην θεωρηθεί εντελώς κλειστό το μουσείο. Δεν ξέρω τι πρόκειται να γίνει στο μέλλον. Για την ώρα όμως μείναμε χωρίς μουσείο. Μακάριο σε βοήθαν μας πολλά άλλα μέσα. Εκράτεν το μουσείο όλο. Τον έξερα ενταφού μου που την πάπω. Οπότε θέλω να πάω να τον δω, έπρεπε να με βοηθήσει κιόλα. Τον αγαπώ τον Μακάριο πολλά και τον εκτιμώ. Εν ξέρω, θέλουν να με σκοτώσουν γιατί τον αγαπώ, να με σκοτώσουν. Πάντα να φούλουμε όλα.
Εγώ με τον άντρα μου είχαμε 6 παιδιά. Μόλις άρχισε η εισβολή, είπαμε να τα σηκώσουμε τα μωρά μας να γλιτώσουμε τους Τούρκους και πήγαμε στη Λάνια πρόσφυγε. Στη Λάνια μας ανακοινώθηκε ότι θα γινόταν συλλαλητήριο υπέρ του Μακαρίου. Ο πατέρας μου ξεκίνησε μαζί με 2 άλλα λεωφορεία, τα οποία ήσαν γεμάτα από χωριανού μας και από Λανίτες και πήγαν στη Λεμεσόν. Από τη Λεμεσόν πήγαμε στη Μητρόπολη, αφού επαρκάραμε τα αυτοκίνητα μας, η αστυνομία μας είπε να φύγουμε από τη Μητρόπολη. Είδα τους ιοκαβιταζίδες που ήταν πάνω στο καμπαναριό και άρχισαν να ρίχνουν πυροβολισμούς. Ο πατέρας μου έτρεξε αμέσως να πάρει το αυτοκίνητο. Μετά, ενώ το έβγαζε η πισινή, τον επυροβόλησαν και τον είδα να γίνει πάνω στο τιμόνι. Όταν έγινε πάνω στο τιμόνι, έχασε το αυτοκίνητο τον προσανατολισμό του και πήγε και έδωσε πάνω στον τοίχο. Όταν είδα τον παπά μου πάνω στο τιμόνι, άρχισα τα κλάματα και έτρεχα μέσα στους δρόμους και δεν ήξερα τι να κάνω. Επήγα στο νοσοκομείο και κανένας δεν μου έλεγε για τον παπά μου. Έμεινα 10 λεπτά και ήρθε ένας γιατρός και μου φώναξε. Ήξερε τον παπά μου, διότι η αδερφή μου έκανε μάθημα της κόρης του. Μου έφωναξε μέσα στο γραφείο του και μου ανακοίνωσε το θάνατο του πατέρα μου και χτυπούσε πάνω στον τοίχο, επειδή ήταν τόσο καλός. Και αμέσως πήρα το αυτοκίνητο και πήγα στη Λάνια, όπου το ανακοίνωσα και στον άλλο μου αδερφό, που δεν έπιε μαζί μας. Γιατί σκότωσαν τον πατέρα μου. Ήθελε να μας λύσει. Κύριε Χριστόδουλε, είσαι ο ιδιοκτήτης αυτού του καφενείου σωματείου και βλέπω ότι έχεις εδώ πέρα αφίσες από την 21η Απριλίου. Μέχρι από το 1821 μου είναι όλες αυτές οι φωτογραφίες εδώ. Στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, η κατάσταση άλλαξε και έχει έρθει η δημοκρατία. Μάλιστα. Τότε γιατί έχεις εδώ τις αφίσες της 21ης Απριλίου. Όταν επί 7 χρόνια υπήρξαν αυτές οι αφίσες, νομίζω έβησαν μια αναποχή. Δεν μπορούμε αυτομάτως, όπως και το βασιλείς που έχουμε, δεν μπορούμε να σκάλουμε. Διότι κόμμα δεν ήξερε τι θα πηγαίνει. Ναι, αλλά στην Ελλάδα. Ναι. Ξέκαναν όλες αυτές τις αφίσες. Γιατί έχουν μείνει εδώ πέρα. Νομίζω ότι
δεν μπορούμε να πούμε τα βεβαιότητας, αλλά ακόμα τα πράγματα στην Ελλάδα όπως είναι αυτή τη στιγμή, δεν δείχνει τόσο... Δηλαδή νομίζεις ότι στην Ελλάδα μπορεί να ξανάρθει ο στρατός? Δεν αποκλείεται. Καλά, θα το ήθελες αυτό το πράγμα? Πάντως θα μου άρεσε, όταν έβλεπα να βγει στην εξουσία ο κομμουνισμός, μου άρεσε να ξεβεί ο στρατός. Δηλαδή μεταξύ Ελλήνων κομμουνιστών και Τούρκων, ποιους θα προτιμούσες? Δεν μπορώ να απαντήσω. Έλειψη για την Ελλάδα. Μεταξύ κομμουνιστών και Τούρκων. Αν επρόκειτο να διαλέξουμε. Δεν μπορώ να απαντήσω το σύμφωνο. Κύριε Μουστάκα, είσαστε γνωστός σαν ένας από τους αγωνιστές της ΕΟΚΑ Β και στενός συνεργάτης του Γρίβα. Θα θέλατε να μας πείτε έτσι λίγα λόγια για τον αρχηγό σας? Να σας πω. Το στρατηγό τον έζησα από κοντά. Εγνώρισα και την καλή του πλευρά και την αντίθετη. Και σας λέω ότι ήταν ένας από τους μεγάλους στρατηλάτες Έλληνες, ο οποίος εθυσίασε τα πάντα για την ένωση της Κύπρου μετά της Μητρός Πατρίδος. Η ελληνική κυβέρνηση σήμερα πρεσβεύει ανεξαρτησία. Αυτό μπορεί να αποκλείσει την ένωση. Προσωπικά δεν πιστεύω να βρεθεί η ελληνική κυβέρνηση που να αποκλείσει την ένωση. Και αν συμβεί αυτό, ως άτομο και ως μαχητής, επί 20 χρόνια σχεδόν, εγώ δεν θα δεχθώ. Και αν την αποκλείσει αυτή η Ελλάδα, εμείς δεν θα αποκλείσουμε. Εμείς θα επιμένουμε για την ένωση. Κάθε τίμιος Έλλην Κύπριος πρέπει να πιστεύει στην ένωση, διότι ως Έλλην, ως ελληνική καταγωγή οι Κύπροι πρέπει να ενσωματωθούν με την Ελλάδα. Ασχέτως υπό η ανδήποτε κυβέρνηση ευρίσκεται η διοίκηση της Ελλάδος. Είτε χουντική, είτε δημοκρατική, είτε βασιλική, είτε αριστερά ή οτιδήποτε άλλο. Το πραξικόπημα έγινε επί δικτατορίας. Δεν σας ενοχλούσε ότι θα γινόταν ένωση με μια δικτατορία? Όχι. Ούτε το βρίσκω δύσκολο γιατί έγινε επί εποχής της Χούντας, ούτε λέγω ότι το κακό του πραξικόπημα και άφρον όπως το καταλογίζουν οι άλλοι. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι ή το έναν αναγκαίο κακό, το οποίο έπρεπε να διαμορφωθεί για να αλλάξει μια πολιτική κατάσταση στην Κύπρο. Κύριε Σαμψόν, δεν προεκλήθησαν οι Τούρκοι με το δικό σας διορισμό ως πρόεδρο? Αντιθέτως. Διακήρυξα ότι θα παρέμενε το κράτος ως ανεξάρτητο, αδέσμευτο, ακέραιο και ότι θα συνεχίζονται ενδοκυπριακές ενισχυμένες συνομιλίες για επίτευξη ειρηνικής λύσης. Αυτό όμως ήταν και η πολιτική του Μακαρίου. Το πραξικόπημα έγινε με απότερο σκοπό την ανατροπή του και την ένωση. Ειλικρινά, κύριε Κακογιάννη, λυπούμε να σας πω ότι η άποψη αυτή είναι η άποψη που εξεφράστηκε από τους Άγγλους υπεριαλιστές, οι οποίοι υπευοήθησαν την εισβολή στην Κύπρο, από τους Αμερικανούς υπεριαλιστές, οι οποίοι υπευοήθησαν πάρα πολύ την εισβολή στην Κύπρο, και είναι άποψη των Τούρκων για να δικαιολογήσουν την απρόκλητον εισβολή των στην μαρτυρική μας Κύπρο. Δηλαδή δεν υπήρχε προοπτική ενώσεως της Κύπρου με την Ελλάδα? Το διάγγελμα ή το καθαρόν. Θα ευρίσκαμε λύση βάσει των ενισχυμένων ενδοκυπριακών συνομιλιών με ειρηνικούς τρόπους. Κύριε Μουστάκα, γιατί η κατάσταση που διαδέχθηκε το Μακάριο έσπευσε να δηλώσει ότι συνεχίζει την πολιτική της ανεξαρτησίας? Σε αυτό με φέρνετε σε δύσκολη θέση, κύριε Κακογιάννη, και λυπούμε, δεν μπορώ να σας απαντήσω. Ναι, θέλω να πω ότι ο ελληνικός, ο κυπριακός λαός δεν αισθάνθηκε εκείνη τη στιγμή ότι έγινε το πραξικόπημα για το τίποτα, εφόσον δεν υπήρξε αλλαγή της καταστάσεως? Όχι, ο κυπριακός λαός εμπίστευε ότι με το πραξικόπημα θα γίνεται η ένωση. Αυτό εμπίστευε. Τα γεγονότα επί δεκατετραετία απέδειξαν ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε ανεξάρτητοι. Επί 15 χρόνια ζήσαμε ανεξάρτητοι. Ζήσαμε κάτω από βία, ανομαλία και ένα σωρό. Και έπρεπε, κύριε Μουστάκα, να απαντήσετε τη βία με τη βία. Κάποτε χρειάζεται. Εκεί που δεν λύονται κόβονται, είπε ο Μέγας Αλέξανδρος. Ναι, αλλά αυτό δεν μας έφερε την καταστροφή. Ίσως η πολιτική η οποία εξασκείται επί 14 χρόνια και η απομάκρυση του ελληνικού στοιχείου από τον εθνικό κορμό, από τον εθνικό παλμό, μας οδήγησε στο συμπέρασμα αυτό. Δεν είναι ο εθνικός κορμός ο οποίος μας απετείναξε? Όχι. Η ΟΚΑ Β
όταν έκαμε το πραξικόημα, φυσικά ήταν μόνη της. Κάποιον είχε δυναμικό, την Ελλάδα κοντά της. Επιστεύαν ότι δεν θα έκαμε κακό στον τόπο τούτον. Μάλλον θα ήταν για το καλό του τόπου. Και απεδείχθη ότι ήταν κακό για τον τόπο. Όχι, δεν απεδείχθη τον κακό. Εκεί μπορεί να φανεί τώρα που έκαμε ότι έκαμε καλό. Ουδέν κακό να μη γες καλού. Μάλιστα. Μακαριότατε, μίλησα με ανθρώπους της ΙΟΚΑΒΙΤΑ, οι οποίοι κατηγορούσαν το καθεστώς σας για βία και καταπίεση. Ούτε βία, ούτε καταπίεση υπήρχε. Και δεν αποκρύπτω πως πολλοί με κατηγορούν για την τόση ανοχή την οποία επανειλημμένως επέδειξα και πιθανώς η κατηγορία αυτή να είναι βάσιμος. Δώσατε πολλές αμνηστίες, δεν είναι έτσι? Επανειλημμένες φορές. Μάλιστα. Και με τις αμνηστίες αυτές αισθάνεστε ότι, ας πούμε, ήταν αποτελεσματικές τελικά? Να σας πω. Δεν έχω μετανιώσει διότι έδωκα επανειλημμένως αμνηστίες, αφού αμνηστιάτωσα και τώρα, μετά το πραξικόπημα. Μερικοί πράγματι μετάνιωσαν, δηλαδή παραδέχθησαν ότι έκανα λάθος. Άλλοι όμως, για δικούς τους λόγους, παραμένουν αμετανόητοι. Και εξακολουθούν και σήμερα να λένε ότι ηγονίζονται για την Ένωση και ότι η Ένωση είναι ακόμα ο σκοπός τους. Εγώ δε προσωπικά λέω ότι εάν πράγματι πιστεύουν ότι θα συνεχίσουν αγώνα για την Ένωση, θα επιφέρουν και άλλες καταστροφές και συμφορές στην Κύπρο. Τουλάχιστον Μακάριος όσο εδώ συγκρατούσαν τον κόσμο ηνωμένο τουλάχιστον, καταλάβετε, και ο Τούρκος δεν μπορούσε να εισβάλλει εδώ εύκολα. Ο Τούρκος ήρθε εδώ όταν εδώ ήταν κατακομμένος ο κόσμος εδώ. Το πραξικόπημα τον έφερε τον Τούρκο εδώ και ήρθε μάλιστα και ως ξέρατε και συνεννόηση μαζί τους. Διότι τα απλογωνία που δώσαμε 3 εκατομμύρια λίρα τα βάλουμε στην Κερίνια, δεν έβαλασε μία ρηπή. Τι τα βάλαμε δηλαδή? Ούτε ένα σχέδιο εφάρμοσαν οι πραξικοπηματίες αξιωματικοί οι Χουντέοι, ούτε καμία επιστάτευση έχουν κάνει στην επαρχία Κυρινίας, ούτε έναν πυροβόλο έχουν βάλει μέσα στη θέση, ούτε προσπαθήσαν καθόλου να αποκρούσουν εκείνη την ημέρα την αποβίβαση. Εάν εγώ σιωπήσω, άλλος σιωπήσω, άλλος σιωπήσει, εδώ δεν γίνεται δουλειά. Πρέπει να εκφραστούμε. Πώς έγινε το, πώς έγινε το άλλο. Εγώ πολέμησα σε 5 μέτωπα. Απολοχίας αναγκάστηκα να γίνω και μέχρι ταγματάρχης. Δια των λόγων ότι όλοι οι αξιωματικοί, μέχρι και ανθιπολοχαγοί, έφυγαν από την πρώτη γραμμή και αναγκαστήκαμε να αναλάβουμε εμείς δράση. Ακόμη αυτοί φεύγοντας μας χτυπούσαν εμάς και άφησαν τους περισσότερους στρατιώτες να συλληφθούν από τους Τούρκους ή να μείνουν πάνω στα βουνά. Αυτά είναι ερωτήματα τα οποία δεν μπορεί να εξηγήσει κανένας Κύπριος, παρά μόνο αυτοί ήδη οι Χουντέοι αξιωματικοί, οι οποίοι ήθελαν να διχάσουν την Κύπρο και να δώσουν την μισή στους Τούρκους. Επί ημερών μου, κύριε Κακογιάννη, όπως σας έδειξα στον χάρτη προηγουμένως, οι Τούρκοι κατέλαβαν μόνο 2,5 μίλια στον Άγιο Γεώργιο, εκεί που είχαν χαλάσει τα οχυρωματικά έργα για να γίνει η τουριστική αξιοποίηση από το προηγούμενο καθεστώς, και εμείς τους πήραμε τα 98% των εδαφών τα οποία είχαν υπό τον έλεγχο των από το 1963 και εντεύθε. Δηλαδή, εάν η κυβέρνηση της Μητρός Πατρίδος από τις 24 του μηνός που ανέλαβε τη διακυβέρνηση μέχρι τις 14 Αυγούστου που έγινε η δευτέρα επιδρομή για τις επεκτάσεις των σχεδίων Ατίλα 1-2 και σχεδίου Κιουνές, είχε την όρεξη και την θέληση να βοηθήσει την Κύπρο, μπορούσαμε και τότε ακόμα να πετάξουμε τους Τούρκους στη θάλασσα. Έφτασα στην Κύπρο στις 22 Αυγούστου μετά τα δραματικά γεγονότα του πραξικοπήματος και της τουρκικής κατοχής. Είναι αναμφίβολη και συντριπτική η ευθύνη της δικτατορίας για την μεγάλη καταστροφή στην Κύπρο και για την μεγάλη περιπέτεια στην οποία μπήκε το έθνος λόγω της καταστροφής αυτής. Για μένα αυτό που έγινε στην Κύπρο ήταν μια πιστή αντιγραφή αυτού που έγινε στη Χιλή. Η μόνη διαφορά είναι ότι ο Μένα Λιάντε πέθανε, ο Μακάριος όμως ζει. Και αυτό ήταν η καθαρή αποτυχία στα σχέδια αυτών που οργάνωσα το πραξικόπημα. Ποιοι είναι αυτοί? Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι είναι η ίδια μηχανή που οργάνωσε το πραξικόπημα στη Χιλή. Η ΣΥΑ. Κύριε Σαμψόν,
Η Αμερική, όπως ξέρουμε, συχνά λειτουργεί δια της CIA. Εδώ πέρα δεν μπορεί να μην υπάρχουν πράκτορες της CIA και ένας γνωστός Αμερικανός δημοσιογράφος, ο Άντερσον, έγραφε ότι υπήρξατε πράκτορας της CIA. Λοιπόν, τι έχετε να πείτε? Κύριε Κακογιάννη, πραγματικά με εκπλήτσετε, διότι ο Νίκος ο Σαμψόν είναι ένας αγωνιστής της κυπριακής ελευθερίας. Πιστεύει σε ιδανικά και πιστεύει μόνο στην Ελλάδα και σε τίποτε άλλο. Δεν μπορούσε ο Νίκος ο Σαμψόν να είναι πράκτορας είτε CIA είτε Intelligence Service ή οποιασδήποτε άλλης δυνάμεις ή οργανώσεως. Αυτή εφήμε είναι κακόβουλε, επέσχυντε, τις αποκρούω με τα βδελιγμίας, διότι η ιστορία μου είναι μια ιστορία συνεχών αγώνων υπέρ της Ελλάδας. Τόσο οι Άγγλοι, όσο οι Αμερικανοί και οι Τούρκοι με κατεπολέμησαν, με κατεσυκοφάντησαν και επέτυχαν να παραιτηθώ από τη θέση του Προέδρου της Δημοκρατίας. Άρα, ουδέποτε υπήρξα πράκτορας των ξένων και υπήρξα μόνον καλός Έλλην και ιδεολόγος εις τα εθνικά ιδανικά. Έξω, έξω, στόλο! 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 Μακαριότατε, όπως θα ξέρετε, ο περισσότερος κόσμος και στην Ελλάδα και έξω νομίζω είναι πεπισμένος ότι η Αμερική έχει παίξει σκοτεινό ρόλο στην όλη κυπριακή υπόθεση. Αυτό μπορούμε να το αντικρούσουμε? Η Αμερική πρέπει να το αντικρούσει, όχι εγώ. Και δεν θα πεθύμουν να κάνω για τίποτε σχόλια πάνω σε αυτές τις φήμες. Η Αμερική έχει επιδιώκει βάση στην Κύπρο? Δεν νομίζω πως έχει αυτή την επιδίωξη. Ναι, σχέση με τη Μέση Ανατολή γενικά. Να σας πω, ασφαλέστατα ενδιαφέρεται η Αμερική για την κατάσταση στην Μέση Ανατολή. Ενδιαφέρεται και για την Κύπρο. Αλλά δεν είναι πολύ νωρίς μάλλον να διατυπώσω απόψεις ως προς το κατά ποιον τρόπο εκδηλώνεται αυτό το ενδιαφέρον. Μάλιστα. Εσείς, κύριε Κληρίδη, θα απαλλάσσατε την Αμερική από μια μεγάλη ευθύνη ως προς την κυπριακή καταστροφή? Όχι. Η ευθύνη της Αμερικής συνίσταται πρώτον στο ότι με τις υπηρεσίες πληροφοριών που διαθέτει έπρεπε να γνώριζε και γνώριζε ότι θα γινόταν πραξικόπημα στην Κύπρο. Δεύτερον, με τις ίδιες υπηρεσίες τις οποίες διαθέτει και το εισθέσει να γνωρίζει ότι το πραξικόπημα θα επακολούθει εισφορή στην Κύπρο. Είχε τις δυνατότητες τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Τουρκία να εξασκήσει την επιρροή της για να αποφευθούν και τα δύο γεγονότα. Πέραν δε τούτου, η αμερικανική ευθύνη κυρίως είναι μεγάλη μετά την πρώτη ανάπαυλα
της τουρκικής εισβολής. Όταν έγινε η πρώτη κατάπαυση του πυρός και εν συνεχεία η Γενέβη, πιστεύω ακραδάντως ότι αν ο Αμερικανικός παράγων ίσκει όλη την επιρροή του, θα περιορίζεται η τουρκική εισβολή και δεν θα έπαιρνε την έκταση που πήρε αργότερα. Δηλαδή, δεν θα είχαμε σήμερα 40% του κυπριακού εδάφους υπό τουρκικών ζυγών. Βέβαια, δεν ξέρω μελλοντικά ποιος θα είναι ο ρόλος της Αμερικής για τη λύση του κυπριακού. Εκείνο όμως το οποίο λέω είναι ότι δεν έχουμε λόγους να είμεθα πολύ ικανοποιημένοι από την μέχρι τούδε πολιτική της Αμερικανικής κυβερνήσεως επί του κυπριακού προβλήματος. Και νομίζω πως αυτήν τη γνώμη τη συμμερίζεται τόσο η Αμερικανική Βουλή όσο και η Αμερικανική Γερουσία. In October 1974, Senator Edward Kennedy wrote, "In too many quarters, including our own government, the human dimensions of the Cyprus crisis and the plight of Cypriot civilians has taken second place to the political and military issues at stake. For hundreds of thousands, recent weeks have been a nightmare of death and tragedy and grief. At least a third of the population have sought shelter wherever they could find it, in open fields, under trees, along the roadsides, and in schools, monasteries, and public buildings. A great deal has been said over America's role in the Cyprus crisis and over the apparent complicity of our government in the human and political tragedy of the Cypriot people. Our government suggests, for example, that Americans should recognize and appreciate legitimate Turkish grievances over developments on Cyprus since independence more than a decade ago. What has happened is understandable, and we must accept the new realities on the island. But what are these new realities? And what are we being asked to understand and accept? Are we to condone the invasion and occupation of Cyprus? Are we to condone ceasefire violations? Are we to condone the nibbling away of an independent state and the continuing threat of a new offensive in the so-called Turkish peace operation? Are we to condone the human tragedy brought about with the illegal use of American supplied weapons? Are we to condone the failure of our government to condemn the Turkish invasion? Are we to stand silent in the face of these realities? Όταν σκότωσαν τη γυναίκα μου, το μωρό έκαμε 48 ώρες πάνω στο στήθος της μητέρας της και έγλειφαν το μητρικό της γέμα. Η γυναίκα μου ήταν γέγγιος. Το μόνο που έλειπε από την κόρη μου Μαρία ήταν ο σταυρός. Δεν πρόκειται να δώσω την κόρη μου να την υιοθετήσω. Έρχονται ζητούν το να το πιάχω ψυχοπαίδι, εγώ δεν το δύο. Θα τα αναγιώσω στον τόπο της μάνας του. Η μάμα του ήταν μονοκόρη, παπαδού και να αραίζω όλο τον τόπο του. Αυτός είναι ο Κάσελος. Κάσελος με την κυρά Ειρήνη. Η γυναίκα του ήταν ένας σπουδαίος ζευγάρι. Είναι ο ζωγράφος της Κύπρου, ο λαϊκός. Που άξερε να ανακάλυψε πως μπορούσε να κάνει ό,τι θέλεις. Είχε ένα τεράστιο απόθεμα από εντυπώσεις από την κυπριακή ζωή και ανακάλυψε ότι ήταν εύκολο πλέον να την αποτυπώνει. Πέθανε γύρω στα 90 και άρχισε να ζωγραφίσει πάνω από τα 70. When the Turks entered his village, Kashanos refused to leave. One day, some soldiers asked him for money. He gave them all he had, but they wanted more. They struck him with the butt of a rifle and left him lying there. He was later taken to Larnaca by the Red Cross, where he died. We found his widow in a convent which had taken in sick and disabled refugees from Famagusta. Και ήρθαν το κοντάξι και ο Κιαντουτίν και έπαιζαν του γέρου. Αχαμή!
Θα φύγει, έδειξε το κοντάκι και όγιανε την δουλειά του και έπεσε ο αέρος. Δεν πέθανε. Όταν έγινε η εισβολή των Τούρκων στην πόλη του Σαμοχώστου, εγώ ως διευθύντρια της στέγης, Άγιος Ιωάννης Λελέημος, είχα την ευθύνη 47 παραλίτων ανθρώπων και αναγκάστηκα να μείνω με μία αλληλεγγύη, καθότι το άλλο προσωπικό ως νεαρόν αναγκάστηκε να φύγει. Εμείναμε εκεί 15 ημέρες. Μία νύχτα, 4 άγριοι Τούρκοι ήρθαν και ζήτησαν να βιάσουν μία νεαρά τρόφιμο που είχαμε, το κορίτσι αυτό, και με φοβέρισαν με μαχαίρι και πιστόλι όταν δοκίμασαν την προστατεύσω. Επειδή υπήρξαν πολλές περιπτώσεις βιασμών, έγινε ειδική τροποποίηση του νόμου περί αποβολών και έτσι είναι νόμιμες πια οι διακοπές της εγκυμοσύνης όταν πρόκειται περί βιασμού. Είναι δυστύχημα, διότι υπήρξαν και ανήλικες μεταξύ των βιαστισών και μια από αυτές που είναι μόνο 15 χρόνων έχει ήδη καθυστέρηση περίπου 15 ημερών στην περίοδό της. Εμένα με βίασαν 3 φορές. Ο αραβωνιαστικός μου είναι εχμαλωτός πολέμου. Κάθε φορά ήταν ο ίδιος ο Τούρκος, ήταν διάφοροι Τούρκοι με βίασαν. Τώρα περιμένω να γυρίσει. Δεν ξέρει τίποτα. Δεν ξέρετε. Θα το πει μόλις. Στο Παλέκηθρο ήρθαν οι Τούρκοι και μας μαζέψαν συνόδους και πήραν μας στο σχολείο το δικό μας, στο Παλέκηθρο. Και μαζέψαν μας και τους άντρες πιάσαν τους και τους εφήγανε και δεν ήξεραμε που τους επήρασε. Εμάς μας πήραν στη Βόνη. Τους άντρες πήραν τους χώρια, τους γέρους και εμάς τις γυναίκες με τα μωρά μας έβαλαν στο σχολείο. Και μας αφήσανε εκεί. Καλά, μάλλον. Έκαναμε 2 μήνες εκεί. Και που τα στενοχώρια μου, που τα μαράζια μου, έπαθα αυτά τα που έχω πάνω στα χέρια μου και όλο μου το σώμα. 2 μήνες είμαστε εγκλωβισμένοι στην πόλη και δεν είχαμε νέα από τον άντρα μας, από τον κύριο μου. Και τραβήσαμε βάσανα πολλά και δεν ξεβράμε που ήταν. Έχω και 5 μωρά. Και βασανιό μου και στενοχωριό μου. Εκεί στο Βαλέκηθρο ήρθαν οι Τούρκοι και σκοτώσασαν 18 πρόσωπα. Σκοτώσασαν μια οικογένεια με 5 μωρά. Σκοτώσασαν μια εξάδελφη μου με 2 μωρά. Σκοτώσαν την αδερφή του εκείνου της οικογένειας και τα μωρά, ο Κωστάκης και ο Πετράκης, πιάσαν τους που κοντά μας, πήραν τους στη Βόνη και μετά έφεραν τους εδώ, τι να το πω εδώ. Είναι εδώ. Πώς σε λένε? Πετράκη. Εσένα? Κωστάκη. Μια μέρα ήρθε ο παπάς του κοριού του Παλεκύθρου και μας έφερε τα νέα, ότι η αδελφή μου, ο γαμπρός μου και τα 3 από τα 5 παιδιά τους είχαν σκοτωθεί. Τα μόνα παιδιά τα οποία διασώθησαν και διασώθησαν ως εκθαύματος είναι ο Πέτρος, ο οποίος είναι 11 ετών, και ο Κώστας, ο οποίος είναι 8 ετών. Οι γονείς μου πέθαναν και τα άλλα 3 μου αδελφιά και εκείνα πέθαναν. Πόσο χρόνο ήταν τα αδελφιά? Το ένα αδελφιό μου ήταν 9 χρονών, το άλλο ήταν 4 και μια κορούα 3 χρόνια. Είδα τη θεία μου ότι ήταν πληγωμένη εδώ, το θείο μου, ένα γέρο, ήταν πληγωμένος και εκείνος. Η μάμα σου και το παπά σου τους είδε? Δεν τους είδα εγώ. Εσύ? Τους είδα εγώ, ναι, ήταν και εκείνοι πληγωμένοι και πληγωμένοι σοβαρά. Τα αδικιά μου, τα μικρά, ήταν στην αγκαλιά της θείας μου και ο αδελφός μου δίπλα μου. Εσύ επιβάλλεται? Ναι. Εδώ είμαι πληγωμένος, εδώ. Και πάμε εδώ. Και είχαμε 2 πόρτες. Μια από εκεί και μια από εδώ. Τους πρώτους τους έφυγαν από εκεί και εγώ τους έφυγα και... Μόνος σου έφυγε δηλαδή? Ναι. Και πού έφυγε? Έφυγα και πήγα από την άλλη πόρτα. Ψυχολογικά έχουν το αίσθημα ότι είναι σαν ψέμα και θα πάνε πίσω στο χωριό
και θα βρουν τη μάνα, τον πατέρα και τα αδερφάκια τους. Σιγά σιγά το συνειδητοποιούσουν ότι τα έχουν χάσει, αλλά δεν ξέρουμε στο μέλλον το δράμα αυτών των παιδιών, ίσως τώρα να αρχίζει. Και τι θα κάνουμε, δόξα σε ο Θεός, αχαβουλή μου. Ο Θεός να μας συγκριτώσει για εμάς και όλον τον κόσμο. Mr. Tafal, you arrived in Cyprus when? I arrived in Cyprus in February 67 as a special representative of the Secretary General, and I performed these duties until the end of June of 74. Many people criticize the United Nations for not actively enforcing the resolutions that have been passed. Well, the original resolution of March 64 was to mediate between the two communities of the island. But the Turkish intervention created a new situation for which the former mandate was not prepared. I realize what the feeling of the international opinion is in face of this alleged failure of the United Nations to maintain peace and international security. But I would like to say that the United Nations are not better or worse than the countries represented there. And I think it's up to the members of the Security Council, particularly the five permanent members, just to try to enforce the Charter of the United Nations. And Archbishop Makarios, could you give us, in a few words, your impression of his personality? Well, the only thing I would like to say is I have always a tremendous respect for the integrity of his position, of his feelings, and always I held the view, and I believe this view has been shared by very many diplomatic missions, that difficult as it is sometimes to deal with his beatitude, the solution of the Cyprus problem will be much more facilitated with him or through him and not against him or behind his back. Επισκιάζει δυστυχώς το βαρύ πένθος της κυπριακής τραγωδίας. Μιας τραγωδίας της οποίας αίθιος και δημιουργός υπήρξε η εκδοχή Σακούντα. Έπεσε η Χούντα
αλλά το κακό για την Κύπρο έγινε και δεν γνωρίζω ποιο θα είναι προσεχής εξελίξεις και ποιος θα είναι ο επίλογος της κυπριακής τραγωδίας. Δεν επιθυμώ ανάξεση πληγών του παρελθόντος, εις ουδέν άλλωστε τούτο θέλει. Τεταμένη θα έχω την χείρα με τα κλάδου ελέας. Ελέας κλάδων προσφέρω και προς τους συνήγους Τούρκους. Αρνούμε όμως να προσφέρω γην και είδωρ σύμβολα. Σύμβολα ταπεινώσεως και υποταγή. Μάλιστα. Μάλιστα, θα προχωρήσω. Και επιστρέφω κατά επιθυμία και απέτηση του κυπριακού λαού εντός ολίγου εις την Κύπρο. Είναι πρωτοφανές το 18% του πληθυσμού μιας χώρας να έχει την απέτηση να κατευθύνει το 82% του πληθυσμού. Σε άλλες χώρες οι μειονότητες αγωνίζονται να έχουν ίσα δικαιώματα. Εδώ στην Κύπρο η τουρκική μειονότης προσπαθεί δια της δυνάμεως της βίας να έχει όχι απλώς ίσα δικαιώματα αλλά υπερδικαιώματα και να κατευθύνει την τύχη ολοκλήρου της Κύπρου. Και η Αγγλία, κατά τη γνώμη σας, υποστηρίζει την τουρκική άποψη. Δεν θα πω ότι η Αγγλία υποστηρίζει την τουρκική άποψη, αλλά, εν πάση περιπτώσει, μερικές πράξεις της και ενέργεια της Αγγλίας δεν είναι εκείνες που εμείς οι Έλληνες Κύπροι ανεμέναμε. Διότι η Αγγλία είναι η εγκύτρια δύναμης και όμως η εγγύηση της απεδείχθη άνευ αντικρίσματος. Για το ελληνικό έθνος είναι η μεγαλύτερα τραγωδία από τις μικρασιατικής καταστροφής. Ο αριθμός των θυμάτων ανέρχεται σε 6.500 περίπου. 3.500 είναι οι φωνευθέντες και 3.000 είναι οι αγνοούμενοι. Και από τους αγνοουμένους είναι ζήτημα αν επιζούν ολίγοι. Κατά την άποψή μου και κατά μερικές πληροφορίες που έχουμε, οι περισσότεροι από αυτούς έχουν εκτελεστεί εν ψυχρό. Εάν δεν κάνουμε κάποια σύγκριση με άλλες χώρες, ο αριθμός αυτός των θυμάτων θα ήταν για τις Ηνωμένες Πολιτείες 2.800.000 περίπου. Για την Αγγλία και για την Γαλλία 700 και πλέον χιλιάδες. Για τη Σοβιετική Ένωση πέραν από 3 εκατομμύρια. Για την Ελλάδα γύρω στις 120.000. Ανδρέας Μορφίτης από τη Μόρφη.
Είναι χάσα τσιπέδα από τη Μόρφα. Γιάννος Αποστόλου από το Αργάκι. Χρήστος Κουκάρης από την Αρχαία. Ιλιάνης Χριστοφορίδης από την Αρχαία. Νίκος Μαυρομάτης από το Φρίκο. Λέων Δημητρίου από το Φρίκο. Φρίξος Ιωαννίδης από την Κερίνη. Στις 26 Αυγούστου μας είχαν συγκεντρώσει στο χωριό Στρατζοκάρης. Και αφού έκαναν την διαλογή, μας μετέφεραν τη Λευκοσία. Από όπου αφού μας έδεσαν τα χέρια, τα μάτια, μας έβαλαν μέσα στα λεωφορεία και μας μετέφεραν στην Κερίνια, όπου από τη Γλυκιώτισσα, με πολεμικό πλοίο μας πήγα στη Μερσίνα και από εκεί στα Άδωνα. Οι συνθήκες διαβιώσεως, μπορώ να πω, τα λίγο τρομακτικές. Υπήρχε τρόμος, κακοποιήσεως. Την πρώτη μέρα που πήγαμε στα Άδωνα, όταν ήταν να μας συγκεντρώσουν, έπεσε πολύ ξύλο. Κάπου 300 με 350 στρατιώτες, με ξύλα, ρόπαλα, υποδήματα, ό,τι μπορούσε ο καθένας να βαστάει. Μα είχαν σχηματίσει ένα διάδρομο και περνώντας, εμείς μας χτυπούσαν μέχρι να συγκεντρωθούμε. Υπήρχε καμιά ειδική μεταχείριση σε εσάς, τους ιερείς. Ειδική μεταχείριση ως προς το ξύλο, ναι. Ξύλο μάλλον μπορώ. Ναι, ως προς το ξύλο, ναι. Όσο για τους πρόσφυγες, που αυτοί ανέρχονται στις 200.000, είναι περίπου το 40% του όλου ελληνικού πληθυσμού της Κύπρου. Συγκριτικά πάλι με άλλες χώρες, ανεφίσταντο και αυτές την τραγωδία της Κύπρου, θα έπρεπε να είχαν η Αμερική 88 εκατομμύρια περίπου, η Αγγλία ή η Γαλλία 32 εκατομμύρια περίπου, η Σοβιετική Ένωση 100 εκατομμύρια πρόσφυγες. Σταυρίνη. Από πού είσαι? Από την Κερίνη. Το σπίτι σας τι έγινε? Πεθάνε Τούρκοι. Και τώρα, πού μένει? Στη Λευκοσία. Με ποιους? Με τους γονείς μου. Οι γονείς μου έμπαιναν στο χωριό και τον πατέρα μου οι Τούρκοι έπιασαν την μπάλα του και η μητέρα μου έμπαιναν είναι εγκλωβισμένη. Πού είναι εγκλωβισμένη? Στο Πατρίκι. Θα πάτε πίσω στην Κερίνια? Θα πας πίσω στην Κερίνια? Βάν. Είμαι και εγώ πρόσφυγας από τη Μόρφ. Και τι είσαι τώρα? Πρόσφυγα. Από πότε είσαι πρόσφυγα? Πότε έφυγες από τη Μόρφ? Δεν θυμάσαι? Και τώρα είσαι στη Λευκοσία και μένεις πού? Εδώ γοντά. Εδώ. Με συγγενείς σου? Με ποιους μένεις εσύ? Με τον κόρο μου και τη μάμα μου. Ναι, πήγατε όλοι μαζί. Με το αυτοκίνητο. Τα πράγματά σας τα πήρατε μαζί σας? Όχι, δεν προλάβατε. Δεν θα πας μια μέρα. Δεν νομίζεις ότι θα πας πίσω. Τους Τούρκους τους είδες όταν ήρθες? Όχι. Γιατί κλαις? Θες να γυρίσεις? Με το καλό θα γυρίσεις. Μπορούμε να ελπίζουμε σε μια δίκαιη λύση για την συνέχιση της ζωής στην Κύπρο? Ανεξαρτήτως της σημερινής ομοίης πραγματικότητος, πρέπει πάντα να ελπίζουμε για ένα καλύτερο μέλλον. Και προς την κατεύθυνση αυτή, ο ελληνικός κυπριακός λαός, ο οποίος απεδείχθη ένας λαός με πολλή ζωτικότητα, θα καταβάλει πάσα προσπάθεια. Θα καταλήξουμε σε ένα είδος ομοσπονδίας, κατά τη γνώμη σας? Θα ήταν κάπως ανεχτόν, αν τουλάχιστον ήταν μια, θα έλεγα, πολυφερειακή ομοσπονδία και όχι ομοσπονδία επί δύο ζωνών, πως αντιλαμβάνομαι τότε, η Τουρκία θα επιδιώξει όχι ομοσπονδία, αλλά συνομοσπονδία, σαν να είμαστε δηλαδή δύο κράτη. Και αυτό είναι απαράδεκτο για μας. Αυτό είναι απολύτως απαράδεκτο για μας. Και δεν θα το δεχθούμε με κανέναν τρόπο? Όχι, δεν θα το δεχθούμε. Έστω και αν η de facto σημερινή κατάσταση συνεχιστεί επί πολλά χρόνια. Οικονομικώς θα μπορέσουμε να αντεπεξέλθουμε? Θα συναντήσουμε τρομερές δυσκολίες, αλλά θα επιζήσουμε. Thank you.
Το άγαλμα αυτό της ελευθερίας φιλοτεχνήθηκε μετά την ανεξαρτησία κατά παραγγελία μου και στήθηκε στον απέναντι προμαχώνα των μεσαιωνικών τυχών της Λευκωσίας. Τα αποκαλυπτήρια του αγάλματος θα γινόντουσαν μέσα στο καλοκαίρι, αλλά μας πρόλαβε το πραξικόπημα. Θα γίνουν όμως τα αποκαλυπτήρια όταν αποκατασταθεί η ελευθερία σε ολόκληρη την Κυπριακή γη, όταν αναστηθεί από τον τάφο της Κυπριακής δουλείας. During a recent television interview, when asked about the fate of 1,619 Greek Cypriots still accounted as missing, Mr. Rauf Denktaş, leader of the Turkish Cypriot community, made the following admission. That not one single evidence has been produced to the Committee of Missing Persons that missing person so-and-so was last seen place so-and-so. And is still alive. There is no such thing. So as you say, now, as you say, the only thing is, I last saw them in area so and so while the war was going on. No, no, I saw them surrender to the Very Turkish well. army. Well, I am telling you what happened thereafter. And it is because... So you're being frank in accepting that this massacre did happen? By our people, in revenge, unfortunately. Accepting that this massacre did happen? By our people, in revenge, unfortunately. Over 1,600 people massacred, to quote Mr. Denktaş, must be buried, presumably in mass graves, somewhere in the Turkish-occupied part of the island. The question to which an answer should be given, not only in keeping with international humanitarian standards, but for the sake of the families still clinging to false hopes, is where. I, Michael Cacoyannis, director of Attila 74, am asking this question, where?